Boys! Πάμε να κάνουμε μεγάλο lock-in για τον draft. Ξεκινάμε 1000 games για τον Faker. Μπαίνει μέσα ο Smash. Αυτό το παιχνίδι είναι απίστευτα σημαντικό. Τα λίγια για BDD. Ο BDD, για όσους δεν ξέρουν, είναι τα λίγια Azir Merchant ακόμα. Αλλά είναι τρομερός παίκτης και το Orianna το έχει ανέβει. Και βαλκανικά έχουμε σηκώσει πολλά σαν Ελλάδα, είναι η αλήθεια. Έχουμε σηκώσει πολλά βαλκανικά. Και στο LoL. Και παντού. Οκ, τα λίγια Azir εκτός. Παιδιά, θέλουμε να δούμε τι θα πάρει ο Faker στο 1000ο του παιχνίδι. Εγώ πιστεύω θα πάρει Άρη. Οκ, θα είναι λίγο biased, θα πάρει Άρη και θα παίξει και με το skin του. Jace, Gwen. Όλοι οι junglers είναι open, δεν χτύπησαν ούτε έναν jungler. Vilokin. Δεν ξέρω αν θες να πάρεις Ezreal από τώρα στον Padak. Bro, wait, τώρα το κατάλαβα. Βγάλανε τον, πώς τον λένε, το AD, το κουτσό. Κόλλησε το κεφάλι μου. Από τους KT, παιδιά. Να δούμε πάρουν Ezreal πάντως. Όμως τελικά τέλος. Όχι, απλά θα είναι στο... Ναι, βγάλαν τον Deogdam. Ο Guma για αυτό το game είναι εκτός, μπήκε μέσα ο Smash. Ωραία, εδώ μπορούν να πάρουν Kai'Sa, Ahri. Στείλτε το ευθεία, πάμε. Εκτός να θέλουν να πάρουν Αμπέσα. Οκ, μπορεί να θέλουν να πάρουν και Αμπέσα, το ακούω, αλλά versus Ezreal δεν ξέρω αν το θέλουν. Ναι, Kai'Sa Ahri, lock it. Ο Smash είναι τρομερή Kai'Sa. 1000 games! 1000 games! Ahri, σίνεμα, βάλ το skin! Το όνειρό μου είναι ζωντανό. Και εδώ τι παίζουν, ρε φίλε. Δηλαδή, εδώ είναι full δύσκολο το τι θέλεις να παίξεις. Θα πάρουν Xin Zhao από ό,τι φαίνεται. Αλλά δεν ξέρω τι θα παίξουν στο mid, δεν ξέρω τι θα παίξει BDD. Xin Zhao Pantheon για jungle είναι πολύ καλό. Πολύ καλό. Θα μπορούσε να πάρει και Galio, θα μπορούσε να πάρει και Orianna. Παίζει κάτι τέτοιο BDD. Λοιπόν, ανοίγω prediction πριν πάμε στο game. Οκ, και θέλω να δω τι θα πείτε. Θα βάλει ο Faker skin. Ναι, όχι. Πάμε. Κάντε predict αν ο Faker παίξει με skin ή όχι για τα 1000 του games. Πονάτο το Αμπέσα ban. Silas ban από την άλλη. Πιο πολύ αναρωτιέμαι τι θα παίξει όντως ο BDD. Γιατί εδώ Keria θέλει να παίξει Rakan Alistar, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Είναι πολύ comfort με αυτά τα δύο. Τι άλλο θα μπορούσε να παίξει, ρε φίλε, ο Doran. Προσπαθώ να σκεφτώ τι άλλο παίζει. Να το Rakan ban που είπαμε. Οπότε ο Alistar μένει open και έχουν μπανάρει Silas. Οπότε δεν αποκλείω καν να πάρουν οι άλλοι Alistar στο 4. Δεν είναι καν κακό το να πάρουν Alistar στο 4 με το κόμμα που έχουν. Αν και θέλουν Rel, αλλά δεν μπορούν να πάρουν Rel αν ο άλλος πάρει Alistar στο counter. Θα είναι λίγο πιο δύσκολο. Το prediction έχει πάρει φωτιά. Τι γίνεται? Το prediction έχει πάρει φωτιά. Skipper! Thanks για τα πιτάκια, boy. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάρε τον μεγάλο στο Squirtle. Alistar. Ξαναλέω. Μπορεί. Και μετά τι παίρνουν αυτή η Λεώνα. Γιατί ο Keria έχασε τα comforts του. Τι μπορεί να παίξει εδώ ο Keria, ρε φίλε, versus Alistar και να βγάλει value? Γιατί το Leon είναι Nautilus, λέτε να παίξει Nautilus απλά. Αυτό είναι Galio top. Αυτό είναι Galio top versus Rumble. Οκ, για το matchup. Και έχεις Galio Vi Kai'Sa, ρε φίλε, να γίνουν ευθεία. Και να το στέλνουνε. Ωραία, νομίζω θα πάρει Nautilus.
No idea. Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. It's great in lane as well against the Alistar, but it's not quite Callista with the Nico, so... Το σκέφτεται μέχρι το τέλος. Κάνει hover τη Rel, κάνει hover τον Gragas. Λοκάρει Gragas! Gragas το πρώτο game, βλέπετε. Ο Keria είναι comfort με διαφορετικά picks από τα άλλα supports. Που σημαίνει ότι εδώ, ενώ βλέπει Alistar, βλέπει Xin Zhao, λέει ξέρεις κάτι, θα πάω Gragas. Μπορώ να κυρώσω με την κοιλιά μου ρε φίλε τον dash. Ενώ ο BDD θα κάνει το πιο cack move και θα πάρει Corki. Super classic. Εμπιστεύεσαι Kai'Sa στα χέρια του Smash. Ναι ρε, το Kai'Sa του είναι απίστευτο. Είναι ο λόγος που τον έβαλε. Το Kai'Sa και το Ezreal του είναι σε πολύ καλό σημείο. Λοιπόν, Lockit, Corki. Οκ, πίστευα ότι θα πάρουν άλλο mid. Αλλά ο Corki αυτό, μου αρέσει τον Gragas, μου αρέσει πολύ τον draft στη One. Το prediction θα αρχίσει μέσα στο game γιατί πρέπει να δούμε αν ο Faker βάλει skin. You know, we saw Viego last series as well. You know, you have a few different champions you can play Ahri with, but the Vi is the simplest one. Will be that Gragas support as expected. Galio being the counter pick for the Rumble. In terms of setup for equalizers, it's pretty tricky here, but when you consider πρέπει να δούμε τι θα κάνει και ο Padak, έτσι. Γιατί ο Padak είναι το Academy. Έφεραν τον Casting στο main roster, έφεραν τον Padak στο main roster, έφεραν τον Peter. Και η ερώτηση είναι ρε φίλε, KT, είχες τον hype μαζί με το support του, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Γιατί τους έσπασες. Ενώ έχεις insane botlane στο Academy, τους έσπασες για να βάλεις Deogdam και τώρα μου βάζεις το Academy μέσα. Είστε περίεργοι ρε φίλε. Στέκαν στα έβαζες. Ρε φίλε είναι το χιλιοστό μου game, νομίζω θα έβαζα skin. Πάμε να δούμε παιδιά. Η ερώτηση είναι, έχει skin? Δεν έχει skin. Δεν έχει skin. Ο Faker στα 1000 games. Ενώ έχει 500 ευρώ immortalized fucking Ahri skin. Δεν το έβαλε. Δεν το έβαλε. Αν είναι δυνατόν στα 1000 του games. Δεν το έβαλε. Το όχι κερδίζει. Το όχι κερδίζει. Alrighty, game number 1. All eyes on that Τον bottom ήπιαμε. lane, for sure. Faker is not using his skin, which is not a big αυτό λέμε και εμείς, Caster. you know, I gave it like a little maybe 1-2% Αν το βάλει, παιδιά, αν το έβαζε τώρα αυτό το skin θα πουλούσα, το έπαιρνα κι εγώ. Έχω αφήσει λεφτά στην άκρη αυτή τη μέρα. Λοιπόν, ποιος κερδάει game 1? Yeah, I mean, it's in one way it almost feels like his skin is like his merch, you know, like he's not necessarily wearing his own merch, but like if you want to support him, you can get that. Πάμε. Ποιος θα κερδίσει, παιδιά? T1 KT. Το ανοίγω τώρα, 2 λεπτά prediction. Φύγαμε. Άιζερ, τι γράφεις ρε φίλες, τρελός. Πάμε. Κατοστάρι prediction. Κατοστάρι prediction. Boy, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το follow. Καλώς ήρθες, boy. Είναι fearless. Πάντα, πάντα. Όλα fearless. Για να προκάρει το electric. Ενώ εδώ level 1 Alistar, πολύ καλό value. Γενικά ο Ezreal βοηθάει με το level 1 Alistar. Αν και ο Ez δεν παίζει tempo, που σημαίνει ότι σε ένα μεγάλο trade, τουλάχιστον στο early game, η Kai'Sa έχει το πλεονέκτημα. Γιατί στακάρει πιο γρήγορα το tempo, άρα μπορεί να κερδίσει και τα trades. Ο Gragas θέλει level 2. Στο level 2 μπορεί να έχει δύο επιλογές, είτε να πάρει το W για sustain και damage reduction, είτε να πάρει το Q για να έχει extra CC με το slow και να βοηθήσει την Kai'Sa να κάνει land τα υπόλοιπα abilities. Ο Yoki επίσης χώνεται μέσα στο Rift 17 μήνες, παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Yoki. Thank you boy. Το εκτιμώ, εννοείται, και ελπίζω να περνάς καλά στο stream και να σας αρέσουν τα co-streams. Και να τα βλέπουμε μαζί όλη τη χρονιά, γιατί όλη τη χρονιά θα έχει co-streams, το λέω σε όλους. Yoki, love you man. He has so many different skill sets as a support. You know, he will play marksman, he will play enchanters, and he will just play the unusual. Περισσότεροι πόντι για το skin παρά το game. Εδώ δεν έχει απόδοση. He will pull it off, with the exception of that one Ezreal support game that area fans don't bring up too often. But besides that,
In recent memory, hasn't really missed the mark. I remember release in game. Yeah. Πήρε Q για το poke. Πρέπει να πάρει και goal, το ξεχνάμε αυτό. But today it's just Το good ξεχνάμε old αυτό. Graggy. And so far, the lane is going pretty well for them. It does look like T1's bottom lane has the push. Excited to see how Padak deals with all this pressure himself. Φίλε, ο Padak έχει πολύ δύσκολη δουλειά σήμερα. Φαντάσου το πρώτο σου game το οποίο παίζει στο LCK ή όταν μπαίνεις από αλλαγή να είναι versus τη T1 που έχει να αποδείξει πράγματα μετά από defeat. Roster shuffles and changes where Peter's taken away from you. Okay, you're back with him now. And then just jumping in late into scrims and... Εγώ απλά θα πω για ποιο λόγο ο Hype δεν παίζει. Δυστυχώς στα stream pro εκτός από όταν παίζει Fiddle. Τέτοιος είσαι. Δεν πειράζει, Fiddle έχουμε να παίξουμε καιρό ρε φίλε, έχω σταματήσει να ρουφάω. T1 έχει κι άλλο team σε άλλο game. T1 νομίζω έχει Valorant team. Όπου έχω δει, Kerry εδώ τι έγινε αδερφέ μου, καλή ιδέα αλλά κακή εκτέλεση. Γιατί ο Peter ήταν έτοιμος, πρέπει να πιάσει και τους δύο. Οπότε ο Kerry αμήνει ένα flash. Από όσο ξέρω, ελληνική ομάδα δεν έχουμε καλή στο Valorant. Ενώ είχαμε πάρα πολλούς παίκτες που παίζανε Valorant, δεν έχουμε κάποια ομάδα που έχει κάνει πράγματα έτσι. Έχει καλό team στο Valorant, νομίζω ναι, τους έχω δει να ανταγωνίζονται υψηλή κατηγορία. Αν και το Valorant έχει πολύ περίεργο circuit ρε φίλε, γιατί είναι κάτι σαν παγκόσμιο, οι T1 παίζουν στο αμερικάνικο. Δεν ξέρω πώς λειτουργεί full. Αν κάποιος ξέρει να με ενημερώσει. Έχουν τόσο καλό connection, παιδιά, ο Smash στα games που εμφανίστηκε τελευταία φορά ήταν ακραίος. Όταν λέω ακραίος, κόντρα ρε Viper στα ίσα. Οκ. Και όχι μόνο κόντρα ρε Viper, κουβαλούσε games για αυτό το clutch factor. Εγώ το έχω πει, οκ. Εμένα η θεωρία μου ποια είναι. Ότι όταν ο Zeus ήταν στην ομάδα, είχαν ρε φίλε οι T1 έναν τρελό, όπου συνέχεια φάιταρε, συνέχεια πατούσε μέσα κλικς και έτρεχε ευθεία. Οπότε η ομάδα έδινε resources σε αυτόν τον τρελό. Ο Doran δεν είναι αυτός ο τρελός. Ο Doran ο καημένος είναι πολύ πιο αμυντικός παίκτης και δεν μπορεί να κουβαλήσει games. Οπότε οι T1 χρειάζονται έναν τρελάρα. Ο Smash είναι αυτός ο τρελός. Φλασάρει μέσα με AD, φεύγει με την κάισα του ευθεία. Οπότε η ομάδα μπορεί να δώσει πάλι resources σε έναν παίκτη που παίζει υπερβολικά aggressive. Κάτι που όταν είναι ο Guma μέσα πρέπει να αλλάξει full το playstyle του, γιατί ο Guma, όσο έπαιζε με το Zeus, ήξερε να πιλάρει πολύ καλά τον εαυτό του, να έχει τρελό positioning και να παίζει με λιγότερα resources από τους άλλους. Στο τέλος, είναι και ένα ομαδικό θέμα. Κανείς δεν είπε ότι ο GUMAYUSI είναι κακός. His old brother Reckless. Yeah, he's done that a few times. I love to see some Reckless enjoyers. Ooh! Oh. Close, Padak. That was pretty close. Nice charm there from Faker. They're not going to go in on it. I think T1 have a pretty clear... Όταν επέστρεψε, παίζουν και οι δύο. Είναι 6-man roster. Okay. Μία μπορεί να παίζει ο ένας, μία μπορεί να παίζει ο άλλος, ανάλογα με αποτελέσματα. Ο Faker έχει μείνει πίσω, γιατί έχασε CS εδώ για να πάρουν τα 3 voids. Καλή δουλειά από τον Doran μέχρι τώρα, έχει προηγηθεί στα CS. Στο counter match από το οποίο έχει επιλέξει. Ο casting βέβαια ξέρουμε τι items θέλει, αφού παίζει και με Conqueror δεν πηγαίνει για το lane domination, πηγαίνει πολύ περισσότερο για τα team fights. Για τα 2 item spike. Και το έβλημα της φανάτικη για το Reckless. Ναι, ο Smash έχει το fanatic mode όντως για το Reckless. Είχαν πολύ καλή σχέση αυτοί οι δύο μεταξύ τους. Smash! Απολύεσαι! -2 CS! Τι ήταν αυτό? Πίσω στην κουλάκ. Το πέλε υπάρχει να παίζει team. Υπάρχει γυναικείο league αυτή τη στιγμή. Οι Gulutzu κάνανε γυναικεία ομάδα LOL. Δεν ξέρω που θα αγωνιστούνε. Δεν το έχω ψάξει full. Αλλά ξέρω ότι θα υπάρξει league. Λαγκάρε το ρομποτάκι ο Smash. Για ο Smash φαίνεται πολύ μικρός. Αλλά τέτοιο ταλέντο θες ρε. Για να συντηρήσεις το game θες ταλέντα σαν τον Smash. Γιατί ο Smash αν παίζει league για τα επόμενα 8 χρόνια
Καταλαβαίνεις ότι είσαι καλυμμένος. That's really it. I mean, it's 11 CS his advantage. Otherwise, small advantage generated across the board here for T1. I guess with the exception of the Αρχό game, 0-0. Κανείς δεν σκοτώνει κανένα. Παιδιά, δείτε τα items της T1. Δείτε wardάκια. Και ο Smash αντί για wardάκια έχει potion. Διαφορετικές έχει ο Smash με τον Guma. Θα μάθουμε. Ο Smash είναι 18 χρονών. Up against Faker. Yeah. Even though it's his 1000th game and I did some hard glazing earlier. His early laning phases have not been very impressive thus far. Και ο GUMAYUSI είναι 23. Έχουν 5 χρόνια διαφορά. And some great back row reads. And this kind of gold lead will matter less and less. Άρα σε 8 χρόνια το roster θα έχει mid Faker, AD carry Smash. That is to say. As a bit of a supportal combat situation again here. Υπάρχει γυναικείο αντρικό, θα έπρεπε να αυτό αν είναι θέμα μυϊκής δύναμης. Λέω δεν ισχύει αυτό ρε φίλε, και το σκάκι δεν έχει θέμα μυϊκής δύναμης, αλλά υπάρχει αντρικό και γυναικείο. Και μπορεί να παίξει και μεικτό, από όσο ξέρω, αλλά όπως και στο League μπορείς να παίξεις και μεικτό, αλλά πολλοί επιλέγουν να έχουν τα διαφορετικά leagues. Ο Zeus γιατί έφυγε, παιδιά, να κάνω βιντεάκι στο TikTok για το γιατί έφυγε ο Zeus. Νομίζω θα μάζευε πολλά views. Να εξηγώ την ιστορία. Απλά οι T1 τον έκαναν low ball με το συμβόλαιο. Ο Zeus είπε θα τσεκάρω την ανοιχτή αγορά να δω τι αξίζω. Είδε ότι αξίζει πολλά παραπάνω. Είπε T1, αξίζω πολλά παραπάνω. Αλλά ο Peter εδώ πέρα λιποθυμάει first blood για τον Smash. Άντε πάλι, σε κάθε game του παίρνει first blood το παλικάρι. Σε κάθε game έπαιρνε first blood. Και πάλι παίρνει first blood. Ωραίο play από τον Κέριας. Πιουζάρει το level 6. Ο Peter, πόσο θέλει για 6, θέλω να δω. Πόσα CS μακριά. Ουφ, θέλει πολύ για 6 ο Peter. Οπότε ήταν dead έτσι κι αλλιώς. Πιάνουνε τον rack attack. Dead. 2-0. Πολύ καλή αρχή. Now the lead here in the bottom lane has ballooned quite substantially with all that lost farm, with a kill going over to Smash as well. 800 gold up. And here you're away from Ωραίο κόμπο, ωραίο κόμπο. Είναι bomba guy ο Κέρια. Έπαιξε perfect. Ο Zeus δεν έχει ομάδα. Ο Zeus είναι στην Hanwha Life που κέρδισε το πρώτο LCK και κέρδισε και το πρώτο παγκόσμιο event. Το first stand. Ένα χολούτζο φέτος είναι επειδή κάνουν focus στο να κάνουν δύο team. Προ καμία σχέση. Κι άλλο kill για τον Smash. Του τα χαρίζουνε φίλε. Του τα χαρίζουνε φίλε. DRX είναι αύριο. Τελείωσε. Παιδιά, τι σημασία έχει όπου οι Hulu κάνουν γυναικείο team με το γεγονός ότι έχουν και άλλο team. Τα δύο teams δεν έχουν κάποιο ίδιο point μεταξύ τους. And it's fading as Faker picks up plate gold. That dot is struggling. Ωραία, ο Smash είναι άπειρα μπροστά. Είναι το μεγαλύτερο lead στο παιχνίδι. Έχει βγάλει ήδη Yuntal στο 12. Είναι τρομερό παιχνίδι για αυτόν πάλι. You know, in this lane matchup here where casting returns, it's hard to actually get kill pressure on a Galio. Δες εδώ φίλε τον Galio ανοίγει W, παίρνει aftershock, έχει φάει 0 damage από το overhit. Οποιοδήποτε άλλο champion εδώ θα έχανε όλο το HP. Ο Galio το τάνκαρε και μετά ο Honor δεν έχει ulti Honor, ούτε flash έχει. Είπε είμαι πολύ κοντά στο tower, δεν με σκοτώνει. Μάντεψε τι. Όντως δεν σε σκοτώνει. Λίγο στραβό το equalizer. Εντάξει, και η μεγάλο ποσοστό του wave θα χάσει ένα plate. Θα χάσει ένα plate. Oh, fake. Καλή αμμοπήρα. Αν πέτυχε εδώ το charm, ο BDD ήταν dead. Faker misses the charm, so nothing gonna happen there. Owner did have his ult, but they don't have vision of that brush, so not gonna push the issue. Owner here helping to clear out some of that vision that KT set up, but there's just no real angle in anymore here. It was a nice try
by KT to try to potentially find a cross map, but they just don't have the setup for it. These two item spiking champions. Οι T1 πάντως φαίνονται πολύ πιο μαζεμένοι, ρε φίλε, και στο πώς παίζουνε. Και βλέπετε, όταν λέω δίνουν resources στον Smash, ο Smash καταλήγει πάντα να είναι σε πλεονεκτικό σημείο για το παιχνίδι του. Όπου και να βρίσκεται, είναι το side όπου η T1 σίγουρα εδώ, εγώ πιστεύω θα πάρει play και θα πάρει set. Και μετά μπορούν να κάνουν και swap αν θέλουν. Γιατί τώρα δεν είναι κανείς δίπλα του, οπότε λένε Smash, πάνε back, μπορείς να αγοράσεις. Βέβαια πρέπει να αγοράσει πρόσφατα για να μην πάει back. Βλέπω και τα items του είναι full καλά στα items του. Στο Pro League παίζουν με αυτό το build της Ari. Είναι ανάλογα τον παίκτη. Το Road of Fates είναι αρκετά popular. Δείτε εδώ! Έχει μείνει στο lane και λέει ο owner, OK, let's do it. Πρέπει να κάνει ulti ξερή στον Παντάκ. Τον έπιασε. Και έχει ulti Kai'Sa. Τον σκοτώνουνε. Το καταλαβαίνετε αυτό. Δηλαδή αυτό το play νιώθω ότι γίνεται επειδή είναι ο Smash εδώ. Δεν βλέπουμε όταν ο GUMAYUSI παίζει, θα ήταν αλλού ο owner. Ο owner θα φάρμαρε. Νομίζω ότι απλά παίζουν διαφορετικό παιχνίδι μερικές φορές. Τρομερός ο Smash, μπράβο. Και ο owner έχει παίξει καλό παιχνίδι. The turret going over here, they already have feats of warfare, so this will be feats of strength as it falls. T1 feel like they couldn't be more. Και Tower 2.000 μπροστά η Kai'Sa. Προέχει στο mid για το team build θα πάει στην Ari. Δεν νομίζω ότι είναι τόσο με το τι αντίπαλο έχεις, είναι φαντάζομαι ο παίκτης τι θέλει. Εδώ πέρα ο Faker λέει θέλω καλύτερο cooldown στο ulti μου στο τέλος. Και επίσης και το MR Shred. Δεν ξέρω πόσο value θα βάλει το MR Shred. Owner is here, and that's what I was talking about with, the Corki and the Ezreal, is that Vi doesn't care about your mobility. She just follows you. Faker may... Ο Faker πώς κατέληξε εδώ, έχει flash. Και τώρα flash. Nice Peter! Ο Peter διαβάζει ότι ο Faker θα κάνει flash και μπορεί να τον βρει στη γωνία, αλλά ο Owner, φίλε, με τη Vi του είναι κτήνος. Λέει θα σε νταϊβάρω. Τι θα κάνεις γι' αυτό, πες μου! Αυτή είναι η T1, ρε φίλε, που έχει αγαπήσει ο κόσμος. Αυτή είναι η T1 που μπαίνουν μέσα στο Rift και απλά απαιτούν την προσοχή σου. T1 usually gets something on the other side, in most cases, especially when you're 3,000 gold. Τον LPL. Έχει και LPL μετά, έτσι. Δεν φεύγουμε. Μετά έχει LPL. Καλά, θα φύγετε γιατί δεν θα παίζουν οι T1, αλλά απλά λέω ότι μετά έχει κι άλλο παιχνίδι. Και είναι και πολύ πολύ καλό παιχνίδι. Με το LPL, το κινέζικο league. Εκεί παίζουν Billy Billy με Anyone's Legend. Οπότε καταλαβαίνετε το παιχνιδάκι είναι πολύ δυνατό. With the scanner or just with his face. Trying to engage now onto Keria. He does have his flash. He's just going to body slam over the wall instead. Άσχετη είναι αυτή μπροστά στους Έλληνες. Level θα δείχνεις, παιδιά. Είχα μιλήσει με το team, τον mate. Μου είπαν ότι δεν θέλουν να κάνουμε κάποιο co-stream συνεργατικά. Και η αλήθεια είναι πως δεν το ψάξα παραπάνω γιατί... πώς το λένε, αν πάω full με το LFL, πρέπει να δείχνω όλα τα games του LFL. Και δεν έχω χρόνο. Δεν γίνεται. Γιατί εγώ ενδιαφερόμουν να δείχνω τα games των Ελλήνων, ρε φίλε, να δείχνω 1-2 games. Engage. Το βαρέλι ήταν κακό, αλλά θα πεθάνει πάλι. Ο Smash μπορεί να κάνει engage και μετά να ξαναμπεί μέσα στο fight. Είναι δολοφονία! Απλά μπορούν να κάνουν ό,τι γουστάρουν, να μαζέψουν kills, teleport από το VDD για να φύγει μακριά. Όπου φύγει, πάω botlane να φαρμάρω το wave στα γρήγορα. Αλλά δεν υπάρχει ελπίδα, τους πιάνουν όπου θέλουν. Ο Παντάκ δεν μπορεί να παίξει. GUMAYUSI, αν μπει στο KT. Αν μπει ο GUMAYUSI στο KT. Γιατί BLG δεν παίζει, δεν νομίζω. I mean, at least they do pick up the eye as well, because they're on the cusp of not even being able to get that. So there's, like you said, there's that. Πιστεύω ότι για έναν 18χρονο είναι πολύ αγχώδης να πέσει σε τέτοιο επίπεδο. Σίγουρα ρε φίλε, αλλά αυτός που δεν θα αγχωθεί είναι και το ταλέντο.
Καταλαβαίνεις πώς το εννοώ, ότι ένας παίκτης όταν μπει μέσα σε αυτό το επίπεδο και δεν αγχωθεί και παίξει σαν να μην είναι τίποτα, είναι αυτός ο παίκτης που θέλει στην ομάδα σου. Που θα ξεχωρίσει. Έτσι ήταν, ρε φίλε, όταν μπήκε ο Τσόβι, όταν μπήκε ο Viper, όταν μπήκε ο Zeus, όλοι αυτοί οι παίκτες έτσι μπήκανε σαν rookies. Όταν μπήκε ο Faker. Δεν σας κάνω πλάκα, θυμάμαι, ρε φίλε, πριν 12 χρόνια να βλέπω τον Faker να παίζει Renekton mid σε highlights και να κάνει dives. Και εγώ τον λέγα Faker. Διάβαζα τον name του σαν να λέει Faker. Και ρε φίλε, δεν ένιωθε τίποτα ο Faker, δεν καταλάβαινε. Ωραίος ο Faker. Ωραίο charm. Ono το μεταξύ νομίζω ότι δεν γεμίζει ιδιαίτερα το μάτι κανέναν, γιατί όλοι θα έλεγαν Canyon, κανένα κτλ. Για Owner είναι ο λόγος όπου οι T1 έχουν πάρει τα 2 τελευταία παγκόσμια. Στο παγκόσμιο το επίπεδο του ανεβαίνει 10 επίπεδα. Ελεώρα ακριβώς. Ακριβώς. Που είναι ο Γκούμα και ο άλλος γράφει εκεί που του αξίζει. By the way, παιδιά, Νικίλιας χθες βγήκε για interview στο HLL και είχε πάρει αγκαλιά τον Αργιλέ. Τα είδα όλα. Ο πόσο κρατιότανε για να μην τραβήξει τζούρα, δεν φαντάζεστε. Αυτό είναι το content που θέλουμε στην Ελλάδα. Θα πάρουν τίποτα. Μπαίνει μέσα πάλι Owner. Πονκ. Κανένας knock-up βέβαια. Αλλά τους έχουν πάει στη γωνία. Καλή ulti SD, αλλά πάλι μπαίνει μέσα ο Smash, μπορεί να πάρει kill. Ο Smash έχει ακόμα ulti. Εδώ είναι που ο Smash λέει βουτάω. Αλλά δεν έχει που. Πόμπα. Καλή ulti, αλλά καλύτερο charm, τον φέρνουν πίσω, τον σκοτώνουν κέρια με το kill. Το score είναι 11 και βλέπουμε ένα stomp. Ράζο και Owner, τι συγκρίνεις φίλε μου, Owner είναι class ανώτερος. Γύρισε τον Αρχιλέ στο στόμα. Όπως η πρώην μου την... Μπανάρι. Άλλοι μπαίνουν μέσα, ωραίο charm, Smash παίζει επιθετικά, να βλέπετε, δείτε τι κάνει ο Smash ρε, το βλέπετε αυτό! Είναι ο λόγος που ο Smash αυτή τη στιγμή παίζει. Αυτό το play. Δεν μπορώ να το περιγράψω αλλιώς. Αν με ρωτήσετε γιατί παίζει, είναι αυτό το play εδώ. Είναι ότι όντως θέλει να σκοτώσει. Εδώ ο casting το πήγε λίγο ευθεία κι άλλο kill. Ο Owner κάνει solo kill το αντίπαλο AD carry, πρώτη βλέπω. Oh my god, BDD βρες ομάδα, σε παρακαλώ. BDD βρες μια ομάδα. Ο BDD αδικείται full. LCK Cup, not in Kespa Cup. Yeah, when you said Kespa Cup, I'm like, I don't think he played in Kespa. No, he did not. Και είναι κρίμα, παιδιά. Ο BDD είναι αυτή τη στιγμή τρομερός mid laner και τον βλέπουμε απλά να τρώει ξύλο με την υπόλοιπη ομάδα. Τι άλλο να κάνει, δηλαδή πείτε μου, βλέπετε, αυτή τη στιγμή ο BDD, τι άλλο να κάνει. Μην πατήσει stab. Μην πατήσει stab. I mean, technically KT are 4v3 here, but they're not on the objective, and certainly now T1 will take the fight 3v4. Ωραίο equalizer, η τελευταία τους ελπίδα. The final counter, μπαίνει μέσα ο Smash, σκοτώνει έναν, σκοτώνει δύο, μπορεί να πάει για τρία, έχει πάρα πολύ damage, μπαίνει μέσα ο Peter, πρέπει να βρει knock-up. Πέθανε κι αυτός. Μπράβο ρε Smash. Μπράβο ρε Smash. Παιδιά, τον βλέπω να παίζει και χαίρομαι πάρα πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ με το πώς παίζει. Και το πήρε ο Smash. Oh boy! Ο Padak δεν παίζει καθόλου καλά. BDD, αν θες ομάδα ρε φίλε, σε φέρνουμε στο HLL. Αλλά σε ποια ομάδα? Ουλουτζού.
Otacon, by the way. Look at where the rest of Γιατί KT is. Τσιπεράκο, They're in Πέπε their και base. Τζότζο δεν They're αλλάζεις. lucky to have Hex-Tech gates to get to Otacon as soon as possible. Yeah. Like, I don't even want to analyze this play here, whatever. BDD, good move there, but the big prize that they get is this huge objective on the other side of the map, which gives them then the withdraws that they can then use to push their 4-3, by the way. As this Rumble equalizer is what I was talking about, how you can use it kind of defensively, but it's just not enough. T1 are too big to fail, and especially Smash, man. I mean, yeah. Smash takes duo. Are we really going to do it to By the him way. again? We had the Zekali. Καλά και το mid των Hulu μόνος του παίζει. Τον ίδιο παίκτη λέμε. Can we get Smash up to that number? I think it's going to be hard pressed to get 15. Brother, τον mid των Hulu. Let's see if he can do it. I mean, That's really the only thing I'm curious about. what if he gets a penta and ties Zeka and then the Θέλει ειδικό roster με The Lady, τον Μιζέρα, Τσίγκα και Λεοντάρα. Και μην το BDD. Καλό ακούγεται. I won't count him out. It would require Καλό KT to fight ακούγεται. them. I think Τον that's 2 hours the δεν last thing έχουνε. they wanna do. Ναι. They're gonna be forced to, as Ο this 2 hours goes χθες on. έχασε Smash. όλο το Okay, there you fight go. το οποίο θα γυρνούσε το There's παιχνίδι the μόνος one. του. We'll see how many more he can get. Και προχθές ήταν first time Aurora. Is tanking off just barely with the Galio. Nice charm here from Faker. Follow-up comes in from Flash, or from Smash rather. Oh no! From Flash, from Smash, from Dash. Πάρ' τα όλα κάτω. 13-05. Γκούμα, χίλια συγγνώμη, γυρνάς δύσκολα. Και δεν φταίς καν εσύ ρε φίλε. Δεν φταίς καν εσύ, απλά θα γυρνάς δύσκολα. Ο Smash είναι τέρας! Είναι 6.000 gold μπροστά. Holy, GG. GG παιδιά, στο Game 2 η KT πρέπει να κάνουν ένα θαύμα, αλλιώς θα έχουμε 2 Game Stomp. Τώρα στο Game 2 οι KT πηγαίνουν blue, πρέπει να κάνουν κάτι παιδιά, αλλιώς ξαναλέω γρήγορο 2-0. Και τα bans μπορούν να είναι ίδια, λίγο top lane, τώρα μπανάρουν junglers. Μπορεί να θέλουν first pick top lane αυτοί. Θέλουν Jace Gwen. Το θέμα είναι ότι αν δεν μπανάρουν κανένα, ο Doran με τι είναι πιο άνετος. Και επίσης μπάναραν μετά τα Λίγια και Azir. Αυτά είναι τα bans τα οποία είχαμε. Gwen. Yeah, no, he wasn't responding to me. He was answering something else, and the Gwen does in fact get banned. Το τηλεχειριστήριο air condition που πήγε. Obviously, with the Rumble being fearless banned, as one of the only real answers to the. Ο BDD είναι σαν τον Rookie ρε φίλε, και οι δύο είναι παιχταράδες, αλλά δεν μπορούν να πάνε σε παγκόσμιο. Έχουν αλλεργία πια. Πολύ ενδιαφέρον έτσι από σε Champion Pool. Ναι ρε, εννοείται, είναι 10 φορές καλύτερο. Ωραία, εδώ τους λένε μπανάρετε τους mid laners, αλλά νομίζω ότι η T1 είναι ok με το να κάνουν trade. Ουφ. Για πάρεις. Για πάρεις, γιατί οι άλλοι σου έχουν έτοιμο τα Λίγια Pantheon. Οι άλλοι σου έχουν έτοιμο του μπανιάρικο τα Λίγια Pantheon. Ας. Ας. Τα Λίγια Pantheon Jhin πρώτο rotation. Πώς το ακούμε? Και MF μπορούνε. Αλλά αυτά τα MF Jhin είναι πιο πολύ GUMAYUSI picks. Το θέμα είναι ότι τα παίζει και ο Smashy. Για να δούμε τι ιδέες έχουν. Ambessa Instant. Ο Doran παίρνει τον Brio top. Ωραία, αυτά που φοβάστε ρε φίλε με Ambessa τι είναι? Renekton, Volibear δεν παίζουν στο LCK. Φαντάζομαι πέραν Volibear. Να το Jhin. Να το MF. Παιδιά, δεν παίζει ο Smash αυτά τα πράγματα. Είναι ότι αυτά είναι για τον draft. Τώρα δεν ξέρω αν έχει κάτι ακραίο δικό του. Αλλά είναι αυτά τα δύο που μπορεί να παίξει. Αφού άλλος πειράσει. Οπότε τώρα θα σκυπάρεις jungle mid. Το θέμα είναι ότι ο Faker δείχνει ότι δεν θέλει να πάρει τα Λίγια κατευθείαν. Θέλει να δει τι θα πάρει ο άλλος, γιατί παίζει να έχει counter pick αν πάρει τα Λίγια ο BDD. Να το Renekton, οπότε πρέπει να λοκάρω Renekton για να μην φάει ban αργότερα. Και εδώ είναι όπου το red side μετράει. Γιατί είναι καλή απάντηση με πάνω σε As. Γιατί η As έχει lane dominance και πιο πολύ με την As τι θέλεις. Θέλεις ένα AD carry το οποίο έχει αρκετό laning phase domination, όπως η MF και ο Jhin που μπορούν να παίξουν καλό laning phase, έχουν αρκετό range.
Έχουν και οι δύο utility. Π.χ. η MF κάνει slow, την Άστο slow, μπορεί να τρέξει με το movement speed. Ο Jhin παίζει από πολύ μακριά, έχει root. Και μετά στα teamfights ματσάρεις με long range ultimates. Απλά η As, αν πάρει Zaya, αν πάρει Kai'Sa και τέτοια picks, τρώει gap στο lane. Τα λίγια. Για να δούμε γιατί ο Faker δεν πήρε τα λίγια. Γιατί ο Faker δεν πήρε τα λίγια. Ναι, μπορούν να πάρουν Rel. Μπορούν να πάρουν Victa. Ο Faker τέλος θα παίζει, φίλε. Victor θα παίξει. Κάτι με διαφεύγει. Παιδιά, να πάω όντως να γίνω coach. Γίνεται βαρετό να ξέρω όλα τα drafts πριν γίνουνε. Είναι βαρετό. Δεν υπάρχει πια, ρε φίλε, αυτή η αδρεναλίνη! Αλλά στο Game 5 επιστρέφει αυτή η αδρεναλίνη, τώρα είναι ακόμα Game 2. Στο Game 2 είναι εύκολο. Ξέρετε, το play εδώ θα μπορούσα να έχω το stream 5 δεύτερα πιο πίσω και να το βλέπω από το live και να σας λέω τι παίζουνε. Okay, και να σας λέω τι παίζουνε. Δεν θα έκανα το coaching. Δεν μπορώ χωρίς το stream. Το stream, χωρίς το stream, νιώθω ότι δεν έχω τι να κάνω μες στη μέρα μου. Μου μπανάρουνε supports. Χάσουνε Poppy. Αν δεν μπανάρουνε Rally, άλλοι λοκάρουνε Rally στο 4. Εύκολα. Αλλά θέλουν setup για την MF. You can also, I mean, we saw Keria has a lot in his pool. He doesn't have to play Realm. There are a lot of other champions. He can play Nautilus. There's so much setup, and you can't ban away all Rel εκτός, τον μπανάνουν οι ίδιοι. In fact, Αλλά τώρα, Nautilus και Leona είναι τα δύο. Jarvan ο τέταρτος. Ο Jarvan είναι ωραίος και για τις δύο ομάδες. Αλλά εγώ πιστεύω ότι η ομάδα με την Ταλίγια θέλει Pantheon. Γιατί βλέπει πολύ mobility το τιμωρεί και έτσι με το Global. Αν θέλει να το παίξει ο Cuz. Italy. Ωραία, Leona Nautilus έχουν μείνει για supports. Θα πάρει Camille. Τουλάχιστον ο Keria κρατάει, ρε φίλε, τον draft ενδιαφέρον. Να το Pantheon, θα το κάνουν deny. Και η ερώτηση είναι τώρα που τους παίρνουν το Pantheon, αν τον πάρουν το Pantheon. Τι παίζει ο Cuz? Νομίζω πας Pantheon, either way, ρε φίλε, είναι το καλύτερο pick. Είναι το καλύτερο pick, ματσάρεις και το global στο τέλος, η ομάδα σου μπορεί να σου πει που είναι για να πας, ακόμα και να μην βλέπεις. Με γρήγορο communication. Και μετά blindare Leona πάνω στην MF. Και λες, ok, Keria, δείξε μου τι έχεις. Κάνει ο Kaz τα δικά του. Ο Kaz, ρε φίλε, παίζει πολύ συχνά Viego, αλλά το Viego δεν κερδίζει τελευταία. Το Viego δεν κερδίζει τελευταία. Kazlasik. Το Leona βγάζει νόημα full με τα picks που έχουν. Αν πάρει Elise, πάνε να το φλιπάρουν το game, δεν. Αν πάρει Elise, πάνε να το φλιπάρουν full. Ωραία, Keria, Nautilus ή κάτι άλλο. Τι έχεις? Όχι, τώρα κάνει open. I don't mind the Pantheon either. I think the Bard feels the best for this comp next to the Pantheon. Like the Pantheon is so basic, it's so obvious, it's so easy. Το Pantheon γιατί είναι easy εδώ? Μόνο εμένα δεν με ενθουσιάζει το Pantheon στα support σε αυτό το game. Θα κάνω open. Είχα ξεχάσει τώρα κάνει open. Δείτε τι γίνεται. Ο Rakan δεν έχει εύκολο έργο. Έχει πέτρες, έχει stun Leona, έχει πολλά πράγματα που μπορεί να πέσει κάτω και είναι καλό reset για τον Viego. Γιατί βλέπετε ότι οι KT έχουν draftάρει ένα καλό comp ώστε να μπορεί να παίρνει resets ο Viego. Και με αυτόν τον τρόπο να μπορούν να πάρουν το fight, γιατί ένα καλό reset, είτε Rakan, είτε Nock, είτε Ambessa μπορεί να σημαίνει το game. Αλλά είναι πολύ risky comp, είναι πολύ mid-game comp, χωρίς το τρομερό scaling το οποίο υπάρχει από την άλλη, από τον Victor, από την Ambessa, από μια MF η οποία θα είναι safe και θα σε πυροβολάει από πίσω. Έχουν πολλά πράγματα. Λοιπόν, boys, ανοίγω prediction. Classic prediction. Ποιος κερδάει Game 2. KT, T1. Πείτε μου, ποιος πιστεύετε ότι κερδάει, παίζω ads
Αν θέλετε να υποστηρίξετε το stream, μπορείτε να κάνετε ένα sub για να μην βλέπετε ads, να έχετε τα emote, να έχετε το badge δίπλα από το name σας και βοηθάτε με τα co-streams τα οποία κάνουμε για να κάνουμε πιο συχνά co-streams όσο παραπάνω γίνεται. Αλλά πάνω απ' όλα, thanks που είστε εδώ και πάμε να απολαύσουμε το παιχνίδι. Congratulating him on his debut, Boom! which is funny because we've seen all Boom! the Smash already, but that wasn't a debut in the LCK, which this one technically is. Τα λίγια, Crystal είναι το μηνού του στα λίγια. Faker, τι skin παίζεις? Έχω απορία να δω τι skin παίζει ο Faker. Classic, classic. For that Ashe, the Rakan, the Nocturne, and the Ambessa all teaming up with some long-range ultimates to follow up. It's going to be big. Let's jump into game number 2. Η T1 έχει χορηγούς τη Red Bull, τη Mercedes και τι άλλο έγραφε, Red Bull, Mercedes και κάτι ακόμα. Και Samsung. Insane χορηγή. All right, game number 1. Where's my minimap? Not sure what happened in the minimap. Δεν έχουν κάνει τα settings. Press the minimap button. That was the minimap toggle. He clicked it and it came back. Πάμε. Good job, Mr. Strong. Και Nike δεν θυμάμαι. Nike. Άρμ σου, ευχαριστούμε για το follow boy. Καλώς ήρθες. To be fair, That's weird. it feels like it is the beginning of the series, right? After what happened in game 1 wasn't real and wasn't a game, as the spacers put it. Maybe I was thinking about game 1 because I saw the Smash scoreline. Yeah, It's possible. think all KT Κοίτα, fans. οι T1 έχουν φάει mad gap γιατί είναι 10 CS μπροστά, 10 gold μπροστά η Ιταλία, 10 η Λεώνα και 5 η As. Οπότε έχουν πάρει πολύ gold. Single target CC, you know, and blow up potential. If you know Leona hits Το a prediction solar πώς πήγε? flare, Zenith blade, there's a Talia flip back. Έχουμε και KT believers για την απόδοση, καλό. Ο Βενίρο μου ήρθε πριν καιρό η ζακέτα 5 stars κτλ. Άστο τρομερή. Δεν την πήρα ρε φίλε, μετανιώνω που δεν την πήρα, αλλά δίνω τα λεφτά μου σε μαλακίες αντί για να πάρω έτσι αυτά τα ωραία πράγματα. Πρέπει να είναι άπειρο drip. Αλεξάνδερ, τι νούμερο την πήρες? Large. Πόσο την πουλάς? 50 ευρώ λέγε, ναι ή όχι. Στο χέρι. Και σε κάνω VIP. Σε κάνω mod. Σε φέρω να στριμάρουμε μαζί. So let's see what Carrier can get done later on. Obviously in the lane here, level 2 disadvantage, and playing into the Leona, which is a pretty common counter to the Rakan. Gonna have some challenges to face to overcome in the laning phase. And this means the pick of the Rakan kind of hurts some of the Ρε είμαι κακός που θέλω οι T1 να χάσουν για να δούμε Game 3. Το κάνω για εσάς. Κυριολεκτικά για εσάς. Για να έχουμε extra content. Ο Νοκ κάνει το κλασικό full clear. Μου αρέσει ότι και οι δύο junglers παίρνουν ποτάκια. Σιγά σιγά, ακόμα και στο LCK, αυτά που έλεγε ο Νίρο τα καταλαβαίνουνε. Οκ, οι junglers, διότι έχουν ποτάκια, παιδιά. Δεν πειράζει. Τα λέγαμε εμείς από πέρσι. Γίνεται εδώ, έχουμε ξύλο στο bot lane. Ο Smash περνάει πολύ damage, αλλά εδώ επειδή δεν μπορεί να βαράει και τους δύο ταυτόχρονα χάνει λίγο damage από το passive. Τώρα ξαναπαίρνει το passive, οπότε τώρα είναι δυνατός. Ο Παντάκ εδώ προσπαθεί να κρατήσει από το tempo. Μπαίνουν μέσα. Ωραίο engage. Παντάκ με το tempo, δεν ξέρει τι βαράει, φίλε. Ω Θεέ μου. Ω Θεέ μου. Ω Θεέ μου! Οι KT δεν μπορούν, φίλε, υπάρχει bot gap. Υπάρχει massive bot gap. Ναι, πίστευαν ότι το barrier μπορεί να βοηθήσει γιατί η As είχε το tempo up αλλά δεν είχε Q, το damage ήταν πάρα πολύ λίγο και ξεκινάει πάλι με τα πρώτα kills στο Smash το παιχνίδι και έχει ήδη lifesteal, το laning phase γίνεται 10 φορές πιο εύκολο. Επίσης πάντα δεν παίρνουν ποτάκια. Υπήρχε φίλοι ένα μέτα που πάρα πολλοί λέγανε μην παίρνετε pot στο jungle, είναι άχρηστο. Αλλά δεν ισχύει αυτό, δεν είναι ποτέ άχρηστο. Ω, casting! Μάγκες ο Rakan, γιατί είναι στο top? Το bot μου τι κάνει?
Κοίτα, δεν ξέρω γιατί, πιστεύω ότι ο Smash θα παίξει και το Σάββατο. Τσατ, νομίζω πως ο Smash θα παίξει και το Σάββατο, δεν ξέρω αν συμφωνείτε. Αλλά κάτι τέτοιο λένε οι προβλέψεις. Αν με ρωτούσατε. Αυτό είναι υπερβολικά άγκρο, γιατί δεν κερδίζουν καθόλου HP. Ο Πίτερ χάνει σχεδόν όλο το HP, κατεβάζουν τον Κέρια. Αλλά ο Smash δίνει μια χαρά damage. Και τώρα λένε εδώ και το γυρνάμε, το γυρνάμε. Εδώ. Και εδώ ανταλλάζει πολύ damage σε διαφορετικά targets. Ο Smash είχε ακόμα το ποτάκι του και το πάτησε μέσα στο trade. Και εδώ ο Κέρια λέει τι κάνουν αυτοί, φίλε. Just walked into today's series being like, it's going to be the freest 2v2 of my life, you know? Like, I mean, just based on some of the decisions he's made, this series, το swap. Αλλά κάνουν κάτω και η MF είναι κάτω. Δεν απαντάνε στο objective. Και να βλέπετε τώρα τι κάνουνε. Δεν swappάρουν τον Smash. Στέλνουν τον Smash στο bot lane να φαρμάρει το wave και μετά λένε στον Doran πάνε παίξε στο 1v2. Αλλά επειδή εδώ δεν θέλουν και οι να υποφέρουν, δεν απαντάει κανένας στο bot lane και απλά στέλνουν το top τους να μοιράζεται gold. Οπότε η διαφορά ποια είναι? Ότι η MF παίρνει μόνη της πια όλο το gold, όλο το XP και οι άλλοι το μοιράζονται δια 3. Άρα ποιος παίρνει τα λεφτά? Δεν τους ενδιαφέρει καν να πάρουν το tower. Τους ενδιαφέρει ότι το AD τους θα βγει τρομερά από εδώ. Δεν το κάνουν defend. Αν έρθει ο Knock με ulti και η Ambessa το στείλει FT για να πιάσει τον Viego, το παίζουνε. Εδώ η Ambessa πρέπει να κάνει ulti. Τώρα, άργησε πολύ. Έφυγαν από το tower. Το failare ο Doran. Το failare ο Doran. Ο Doran έπρεπε να κάνει ulti μέσα στο tower για να μπορέσει να φύγει. Α, η T1 τώρα. Εδώ είναι ένα μικρό choke. Οκ, είναι ένα μικρό choke αυτό. Το play ήταν Ambessa, ulti στο tower, knock ulti για να έρθει και ο Rakan καλύπτει. Και μέσα στο tower δεν μπορούν να σε φαϊτάρουνε. Πίτσα. Τι κάνει ο Πίτα Μαλάρκ? Meanwhile, EMF στο bot lane. Παίζει κάθε φορά με άλλο AD carry, είναι δύσκολο. Κοίτα, δεν νομίζω. Γιατί Screams κάνει και με τους δύο. Οκ, και ο Κέρια αδερφίλε δεν είναι κανένας νουμπάς. Οκ, έχει τρομερή εμπειρία, τρομερό champion pool. Οπότε για αυτό το επίπεδο δεν νομίζω ότι αυτό είναι δικαιολογία για τους παίκτες. Αλλά τώρα αν τον έβαζες να έπαιζε με AD carry εμένα. Sad moment there. I like the style in which KT were like, okay, we have to force something here. Αλλά και ο Κέρια παιχταράς, παιδιά. Ο Κέρια απλά περιμένει υπομονετικά να αλλάξει πάλι το μέτα για να παίζει τρολιές. Οι άλλοι συνεχίζουν στο swap. Αυτό είναι αιμονή. Επίσης, Knock vs Viego, το matchup είναι πανεύκολο. Βλέπετε, εδώ η Ambessa είδε ότι ο άλλος είναι στο bot, ο Viego, και πάει να περπατήσει στο wave για να κάνει wave clear. Το θέμα είναι πως εδώ οι άλλοι θέλουν το tower, όσο πιο γρήγορα γίνεται. Ο casting ξέρουν ότι δεν έχει flash και αν τον σκοτώσουν εδώ και πάρουν και tower είναι huge. Και το kill μαντέψτε τι, θα το πάρει ο Smash. Θα το πάρει ο Smash. Εδώ ο Smash δεν έχει ulti, θα κάνει ulti στο wave, θα χάσουν το tower. Okay, το πρώτο tower θα περάσει στην ομάδα των KT, αλλά καθόλου κακή δουλειά. Η MF συνεχίζει να βγαίνει άπειρα μπροστά. Wait, υπάρχει πιθανότητα να το πάρουν πρώτη T1. Δεν νομίζω. Super easy. Chat, easy.
Λοιπόν, boys, από εμάς που είμαστε εδώ, ποιος θέλει μετά να δούμε και LPL? Ποιος θέλει να δούμε λίγο China? Ένα. Το θαυμαστικό τι είναι? Bro, Pikachu θέλει πολύ να δει LPL. Εμένα Γκούμα. Ρακατάκ, BDD. Έχει top, έχει BLG. Και άλλ. Γιατί αυτό το series τελείωσε πολύ νωρίς. Συνένε νωρίσα. Το δέχομαι. Θες κάτι, το δέχομαι. BT on misfortune means that even when you get hit by a volley, you still got a shield and can assert your dominance. Μακάρι να επιστρέψει το Divine Standard για τον Viego. Μπορείς να παίξεις στη Standard Sky. Ωραίος εδώ. Ο Owner ακυρώνει το ε της Λεώνα, αλλά τώρα που δεν έχει flash είναι dead. Και είναι το reset που λέγαμε για την ομάδα των KT που χρειάζονται. Γιατί αν δούμε το map, γενικά στο map, δεν είναι άσχημα οι KT. Κάνουν πράγματα. Αν δούμε το bot, είναι λίγο δύσκολα. Και χάνουν 6 voids, 6 voids αν κερδίσουν ένα fight και η As μπορεί να πάει σε κάποιο side για να πάρει tower, μπορεί και να γυρίσει στο παιχνίδι. Αλλά η As θέλει να πάει με το build με το Yuntal και τα items που έχει στο 11,5 είναι το slingshot και οι μπότες. Πρέπει να βγάλει BF. Once again, 600 gold up, but this time he's got a friend in Cuz, which is the only other player who's usually had a little bit of a gold lead when we look at some of these KT games. Παιδιά, κοίτα, οι KT, αν σοβαρευτούν και φέρουν κανονικό bot και κανονικό top, είναι πολύ καλή ομάδα. Εγώ πιστεύω ότι τους κερδίζουν τους DK. Γιατί το jungle mid τους, ειδικά το mid, είναι πολύ καλή. Αλλά με αυτούς που έχουν, δεν κάνουν δουλειά. Δηλαδή και ο Casting ήρθε στη θέση του Perfect και ο Peter άλλαξε το support που είχαν και ο Pandak άλλαξε το AD που είχαν. Έχουν φέρει 3 αλλαγές με το roster να μην δουλεύει. Ο Deogdam ήταν το χειρότερο AD στη λίγα. Δεν είναι καν αστείο. Ωραίο ulti, αλλά πρέπει Λεώνα να πετυχαίνει! Πρώτη φορά που ο Smash πήγε να έχει θέμα, αλλά έχει flash, χαλάνε flash, cleanse heal, φεύγουν μακριά, παίρνουν τις Λεώνα το ignite. Ο Deogdam ρε φίλο καημένος, δεν ξέρω πώς μπήκε στο LCK. Γιατί αυτό το LCK είναι υπερβολικά ανταγωνιστικό. Οι παίκτες που έχει είναι όλοι τρομεροί. But T1 with the 2 Drake lead feeling very happy with how that exchange went. Assuming there's no punish on the smash again. And, you know, it's a bit of a slower game here, but Cuz, a little trickery. Λοιπόν, Cuz, ξάδερφε. It's gonna come down to, I mean, the game Δεν is είσαι και μπροστά ρε φίλε και ο oh my god, τώρα είναι level μπροστά. Οπότε και ο Renekton με 77 CS δεν κάνει καριέρα. Έχει τα λιγότερα CS στο παιχνίδι επειδή απλά επέλεξαν να τον σουαπάρουν στα χειρότερα σημεία. Θέλανε τόσο πολύ ο Pandak να μπορέσει να παίξει το παιχνίδι, όπου βγάλαν το Renekton εκτός παιχνιδιού και η As πάλι έμεινε 1200 πίσω. Δεν είναι καν ότι το game της πήγε τάπα. Πάλι έμεινε πίσω. Game on wasn't real, as we've mentioned many times. That draft. Αλλά chat, αυτό το game παίζεται. Έχει μέλλον μπροστά του και αυτό είναι το βασικό, ότι έχει μέλλον μπροστά του. They haven't gone for any unnecessary objectives just yet, and we'll see what happens with that Rift Herald to spawn. But still, I think KT, even, you know, if they get a pick before the Rift Herald, then you've got an angle to actually go for those objectives. So I don't mind. Είμαι θα πάρει gold το Cal. So far we haven't seen a lot of value from
Βέβαια, ξαναλέμε, η διαφορά με το Kali είναι πάντα πλασματική αυτή που βλέπουμε. Δηλαδή, η διαφορά θα είναι αυτή που βλέπουμε τώρα συν 200 gold. Τώρα έχει 1500. Known synergy. Like, this is not a comp, unlike KT's, that's super basic in what it does. Like, it doesn't have, it's not a bad draft. You're gonna say super based. It is, I mean, honestly, picking Rakan into Leona, that was pretty based from the area. It was pretty based. And laughing while you do it, and then laughing when the Leona goes in and you win the... Αλλά φίλε, σε αυτό το game, εφόσον ήταν τόσο μπροστά η MF και βλέπετε ότι έχει πάει πολύ passive το παιχνίδι. Άλλη διαφορά. Εδώ το Fates ακόμα το βγάζουνε, ναι, αλλά από ό,τι βλέπω ο Faker δεν πηγαίνει Road of Ages. Okay, ο Faker δεν είναι enjoyer του Road of Ages και στα δύο παιχνίδια έπαιξε champions που βγάζουν ρόα, αλλά δεν το έβγαλε. Να, το game μου φαίνεται done. Πρέπει να κάνει τεράστιο μυστήριο smash για να χάσουν. Ή απλά οι υπόλοιποι να πεθάνει κατευθείαν ο Doran και μετά ο Viego με μορφή Doran να πηδήξει πάνω στην MF. By the way, έγινε ένα δράμα με το T1. Καλά, για τους Κορεάτες αυτό είναι δράμα. Λοιπόν, ο Κέρια δεν επιτρέπεται να στριμάρει λόγω κάτι με το στρατό. Οκ. Και στρίμαραν ο Honor και ο Smash. Οπότε ο Κέρια, για να δείχνει το gameplay του, στρίμαρε στο Discord στους συμπαίκτες του. Οι οποίοι συμπαίκτες του στρίμαραν το Discord του Κέρια. Αυτό ο coach της T1 δεν το ήξερε και του έστειλε κάποια πράγματα σε πριβέ για τον GUMAYUSI. Και για μια στιγμή φάνηκαν στην κάμερα, ρε φίλε, και φάνηκε ο GUMAYUSI να ρωτάει τον coach, μα είμαι ο μόνος που έπαιξε άσχημα. Και τώρα αυτό οι T1 fans το έχουν πάρει, το έχουν αναλύσει και έχουν βγάλει ιστορίες γύρω από αυτό. Ότι σε φάση το coaching staff βγαίνει και λέει ότι ο GUMAYUSI έπαιξε άσχημα, θέλουν να βάλουν πάλι τον Smash μέσα. Έχει γίνει τρομερό storyline γύρω από τους Κορεάτες. At that time, they weren't exactly set up. They have the first couple of Drakes. Unfortunately, they did roll the Ocean Soul, which isn't the best. Especially Όταν θέτεις τα λίγα κακό, ναι. Αρκετά. Αν και εντάξει, τα λίγα damage δεν κάνεις κι αλλιώς, οπότε θα μπορείς να πάρεις το level. Αλλά σκελάρει πιο αργά, φαντάζομαι, και εφόσον δεν τρως damage με τα λίγα, δεν παίρνει και το mana πίσω. Λάκα έχει το ρε φίλε, το δοκίμασα στο Malzahar σήμερα. And the game Good slows old down Doran. once more as T1 weren't going to opt into a bad fight. BDD can't kill Doran. It's a bit quiet, but T1 have prio. They have 3 wards to the left of the Dragon Pit, 1 in the Tri-Brush beneath, and then 2 on the entry point. Η διαφορά στο mid έκλεισε, στο jungle μεγάλωσε, στο bot lane εκτοξεύτηκε, στο top lane είναι μια χαρά ο Doran, είναι Levendi. Κατά ψέματα, μπορεί ο Smash να είναι πολύ καλός, αλλά ο Guma όμως αδικείται. Φίλε, δεν έχει αδικείται ξεαδικείται. Στο τέλος η ομάδα είναι η T1, οπότε παίρνεις αποφάσεις που βοηθάνε την ομάδα. Τι κάνει ο Peter? Καλό άρρο. Καλό άρρο από τον Πάπια. Stun field right in the choke. KT do have control of the mid lane, and they have the Rift Herald, so T1 have to move over and stop this push. That might be enough to secure them Dragon. They want to heavily commit to something after this Herald crash instead. T1 playing so respectfully backing up though. Faker. Πιάνουν τον Faker. Faker έχει flash, το θέμα είναι πού θα φλασάρει. Oh, BDD! Ο BDD το παίξε perfect και γι' αυτό είναι τα λίγια merchant. Το τα λίγια του κάνει κάτι τέτοια περίεργα, ρε φίλε. Καταλαβαίνει full το champion. BDD. Ο Kulti πάνω στο rack attack. Τον έχουν πιάσει, τον κάνουν fear. Μπαίνει μέσα όμως από την άλλη και ο Doran. Πεθαίνει ο BDD. Κατάρα τον ήρωα επιστρέφει. 4v4. Αν σκοτώσουν τον Keria μπορεί να υπάρχει play. Μπαίνει μέσα ο Peter Malark. Πιάνει το stun. Δεν υπάρχει cleanse. Παίρνουν πάνω στον Smash. Είναι low seats. Πήγε πεθαίνει. Είναι έκτονο με το kill. Αυτό είναι το KT fight. Είναι το KT fight. Τι κάνει? Doran, γιατί είσαι εκεί? Περιμένει τα Χριστούγεννα. Βέβαια και ο Guma έτρεξε ρε. Ο Guma στο bot με core και έκανε WFT και πέθανε. Χωρίς λόγο. Και έβγαλε τη ρούλα full μπροστά.
Αυτό ήταν καλό. Δείτε πώς πιάνουν την Ταλίγια. Η Ταλίγια εδώ πέρα δεν έχει ελπίδα. Ωραίο και το τυπί του Ντόραν. Αλλά μετά τι έγινε. Μετά τι έγινε. Πήγε στην Άς ρε φίλα, δεν τη σκότωνε με τίποτα. Smashy. Ωραία, η Άς είναι ακόμα down bad όμως. He's inting. Faker inting, bro. Τώρα είναι 1001 games, γέρασε. Τελικά το Viego θα κουβαλήσει. Τελικά, ο Kaz, η επιλογή του να πάρει Viego ήταν σωστή. Έρχεται να παίζει KT, ρε, άλλαξαν τους πάντες. Μόνο ο Kaz και ο BDD δεν αλλάζουν, οι υπόλοιποι κάνουν όλοι underperform. Η KT έκανε μαλακία, έσπασε το Academy της, ειδικά το bot lane που είχε στο Academy και από εκεί πέρα όλα πήγανε χάλια. Ενώ αν ανέβαζε τον bot που είχε στο Academy θα ήταν μια χαρά. Υπάρχει ο κόσμος από εκεί, έχει T1. Μπορεί. Η Genji δεν πληρώνει καλά. Αλλά King, Canyon και Chovy θέλουν να παίξουν μαζί. Και νομίζω ότι αυτό είναι το μεγαλύτερο πράγμα, ότι αυτοί τρεις θέλουν να παίξουν μαζί. Σας είπα κάτι είχε υποθεί του τύπου ότι ο Chovy είπε εγώ θα παίξω μόνο αν παίξει ο Canyon και ο Canyon είπε ότι εγώ θα παίξω μόνο αν παίξει ο King. Οπότε ή τους κρατούσες όλους, τους έχανες όλους. Ο Viego έβγαλε Shield Bow. Έβγαλε πολύ early Shield Bow σε αυτό το game. Μπορεί, ωραίο, έχει πλάκα. Έχει συνέχεια E, έχει συνέχεια W. Μέσα στο fight. Πέρμα slow, πιο utility build. Η επιλογή η άλλη εδώ ήταν να πάει κάτι σαν Navori για παράδειγμα. Ή Phantom Dancer, οπότε αντί για Phantom Dancer πηγαίνει αυτό, γίνεται πιο utility. Αλλά πραγματικά το E σου δεν έχει cooldown, δηλαδή σε κάθε wave έχεις E. Αυτό δεν μ' αρέσει, είναι περίεργο item. Αλλά το βγάζει νωρίς για να πάρει το reset επειδή δεν μπορεί να πάει Sterax. Αντί για Sterax λέει θα πάω αυτό και μετά θα βγάλω Collector. Ή θα βγάλει LDR δεύτερο αντί για να βγάλει Collector. Γιατί T1 είχαν στο Academy κατά το planer, όχι. Τα μόνα καλά άτομα στο Academy ήταν ο Smash. Και ο Reckless. Ο ένας ευρωπαϊκός πρωταθλητής, ο άλλος Κορεάτης Faker. Αϊ, είχε ασπίδα. Πήγε ο Reckless στη One, πήγε στο Academy, ρε. Τρομερό PR move, από τα καλύτερα moves. Hype για τον ίδιο, hype για την ομάδα. Καθόταν ο Kaidrel και μου έβλεπε τα παιχνίδια του Academy της T1. Has looked way better than KT throughout this year and brought Genji to the brink in that best of 3 banger that we had on Sunday. So, οι KT είχαν τον hype και τον δώσανε. Είναι τρελή. Είχες τον hype και τον έδωσες. Είσαι χάλια ρε φίλε. Δανεικό, ξεδανεικό. Τρολάρεις. Κλέντς έτσι κι αλλιώς όμως. Αλλά τι κάνει φίλο BDD εδώ πέρα, πήγε να το στείλει ευθεία, πολύ καλό το W. Πώς το έκανε πάνω στον αέρα. What? They did both dodge the arrow, so no big issue there. BDD tried to go for another shove angle there, but found himself also flying with the blast cone. And now ο Smash κράτησε flash, που σημαίνει ότι όλοι έχουν flash για το επόμενο fight. Όλοι. Αλλά ο Rack Attack δεν είναι full HP.
Τώρα από το side. Casting κόβει τον carry από τον κάνει το μεγάλο engage. Να το και το TP είναι πάρα πολύ deep. Είναι πάρα πολύ deep. Παίρνουμε μέσα. Το smite. Θα περάσει στο knock. Smite still, easy peasy, faker πάνω από το ήχο θέλει να πάει πάνω στον BDD του. Παίρνει την ασπίδα, κάνουμε το fight στον Kaz για να πάρει το kill. Αλλά αυτό μπαίνει μέσα, σκοτώνει και δεν παίρνει reset. Μπορεί να κάνει το τορόιδικα πάνω στο smash για να πάρει το kill. Μπορεί να πάρει reset. Όχι, δεν παίρνει assist. Ξαναμπαίνει μέσα. Το knockback δεν πετυχαίνει. Παίρνει πάνω στον owner. Το stun είναι εκεί. Παίρνει μέσα ο casting. Θα πετάνει όμω πάρα πολύ γρήγορα ο Kaz. Και τώρα ο Renekton είναι ο κουβαλητή του fight. Μπαίνει μπροστά, καλύπτει με το σώμα του. Παίρνει το kill από το Q. Μπορεί σε λίγο να κάνει empower W και να σπάσει εσπίτες ακόμα και να την πάρει τώρα πίσω. Low faker είναι full HP και μπορεί να πετάει laser. Πιου. Δεν μπορεί να πάρει kill όμως, ακόμα δεν έχει damage. Το θέμα είναι πως έκλεψαν τον Δράκο. Ο owner με το smite. Epic legendary steals. Δεν ξέρω πως το χάνει και ο Kaz, είναι η αλήθεια, πήγε για το fight. Αλλά ότι δεν πήρε reset. Ο Kaz πάνω στον smash ήταν το fight για να μην χάσει. Cool. Ωραίο fight. Πρώτα μου Viego το smite, πώς το χάνουμε εκεί. Smash. Θα χάσει τη δουλειά σου. Θα χάσει τη δουλειά σου. Έχει game 3. Ανάλογα ποιος θα κερδίσει. Εδώ η lag την έχουμε πει την ιστορία, θα την πούμε μπορεί και μετά. Απλά μην τη πάμε τώρα στο game. Φέκερ έκανε spectate. Πήρε το kill, έκανε ό,τι μπορούσε για ακόμα αν δείτε τα items του. Δεν είναι locked full. Δεν έχει στακάρει καν όλα τα spells του. The stun from the Renekton is down. I have an angle here to just full channel until he physically kills me. Η MF ακόμα είναι μπροστά, αλλά εγώ δεν το βλέπω. Στα items, πού είναι μπροστά? Chat, πείτε μου η MF πού είναι μπροστά στα items. Δεν το βλέπω. Το 1600 το οποίο προηγείται. Είμαι τυφλός. Ξέρετε γιατί? Infinity Edge, πανάκριβο. Bloodthirster, πανάκριβο. Ο άλλος πηγαίνει budget επιλογές. Ο ένας πηγαίνει ρούχα από το Sane και ο άλλος παίρνει ρούχα. Πείτε μου καμιά μάρκα. Supreme. Παίρνει Supreme ρε φίλε έτσι για να έχει πάνω το logo. Άρε Doran ο γκάπερ τους είσαι. Το κανόνι casting, το κανόνι. Θα καστάρουμε αυτά. Τι Supreme όμως το 14. Ακόμα το φοράνε. Νομίζω. No, and Faker is sitting on 2 items. Will, you know, do a lot of burn with this, and in longer fights too, the Blackfire Torch is so incredibly strong as you just get more and more value out of it as the fight extends. Casting εδώ είχε ένα backup, μπορεί να τον σκότωνα. Valenciaga είναι η φάση πλέον. Εγώ βλέπω ότι ο Peter είναι η φάση πλέον. Μπαίνει μέσα, αφήνει το ulti, το stun είναι καλό! Peter Malark! Αλλά δεν έχει κανένα follow-up τώρα, έρχεται το BDD, μπαίνει μέσα με το combo, δεν πετυχαίνει τίποτα, έχει κάνει το δικό του flash, αλλά ο Keria μπαίνει πάρα πολύ deep για να κάνει το δικό του combo και μετά πιάνει το Kaz, πρέπει να φύγει μακριά, κάνει το ulti, πεθαίνει στον αέρα, είναι το kill για τον Faker και μετά μπορεί να πάνε ευθεία πάνω στο BDD για να πάρουν και αυτό το kill. Oh my god, είναι καλό το fight! Είναι καλό το fight! Λεξάρουμε λίγο. Οκ! Doran, ό,τι είπαμε, ψωμί και αλάτι. Ψωμί και αλάτι. Πολύ ωραίο fight. Ρε, ήταν τρομερό το ultimate από τον Peter. Πού ήταν οι υπόλοιποι? Πού ήταν οι υπόλοιποι? Αυτό πρέπει να ανέβει TikTok. Πρέπει να πάμε πάλι και να κλείψει το TikTok ρε φίλε. Να έχουμε από κάτω rage bait. Και εδώ φίλοι μου, KT. Δεν ήταν και πολύ κλάση αυτό που κάνατε. Γιατί εδώ, η Ιταλία πού είναι? Μπρο, η Ιταλία είναι top. Η Ιταλία είναι ακόμα top μέχρι να έρθει η ισχύ ότι πέρασαν 3 εργάσιμες. Γιατί κάνει το flash combo, αλλά δεν πετυχαίνει τίποτα. Όσο είναι να φλασάρουν, οι άλλοι φεύγουν. Εδώ ο Keria αφήνει πολύ ωραίο knock-up. Γιατί μετά ο Viego που μπορεί να κάνει 1v9 πεθαίνει. Και εδώ ο Doran λέει, τα κερδίζω αυτά. Και μετά πεθαίνει και ο Πάπιας. Και τώρα το game δεν είναι done, αλλά σίγουρα οι T1 ρε φίλε έχουν το πλεονέκτημα. Αν θέλουν να το κερδίσουν, θα κερδίσουν. Ωραίο cleanse. Ναι, ο Viego για ποιο λόγο δεν μπαίνει πιο γρήγορα εκεί?
Smash cooked. GG. GG. Ο Viego γιατί δεν πήγε κατευθείαν με το flash πάνω από τον τοίχο. Δηλαδή εδώ δεν του λέει ο BDD, τον έπιασα, έλα. Μάλλον όχι. Οι KT το είχανε, για ένα σημείο το είχανε, πραγματικά παίξαν καλά. Όσο καλύτερα γινόταν ρε φίλε με αυτό που έχει δημιουργηθεί, αλλά GG. He just used the wall to zone KT away from it. Yeah. That's it. That's GG. Yep. And what was a very close second game. 2-0. Το πάλεψαν. Φάνηκαν όσο μπορούσαν. Αλλά μερικές φορές το φάνηκαν δεν είναι αρκετό. Respect στους KT, αλλά παιδιά νομίζω ότι ο Smash θα είναι μόνιμος κάτοικος T1. Okay. Δύσκολα να τον βγάλεις από εδώ και πέρα.